Σας συγχαρητήρια για την νίκη και για το Final Four clinch εντάχει. Πόσο δύσκολο ήταν στο τέλος να διαχειριστείτε την ανατροπή που προσπαθούσε να κάνει η Real, και μίλησε μου για το τι παίρνει από το μυαλό σου να έβαλε αυτό το μεγάλο σουτ στην τέταρτη περίοδο. Εντάξει, η Real είναι μια μεγάλη ομάδα που τη σεβόμαστε απεριόριστα, που είναι με τόσους κατακτήσεις, με τόσους μεγάλους παίκτες, με εμπειρία. Οπότε ήταν δύσκολο ακόμα και όταν πήγαμε συν 15. Αλλά το μόνο που ήθελα είναι να βοηθήσω την ομάδα μου. Ήξερα ότι δεν διανύω το καλύτερο μου παιχνίδι. Ήθελα να βοηθήσω την ομάδα με κάθε κόστος, με κάθε τρόπο να κερδίσουμε. Και όταν κερδίσεις, τα ξεχνάς όλα και προχωράς. Οπότε είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε στο Final Four. Μίλησε μου λίγο για την εμφάνιση του αρχηγού σήμερα. Ο Κώστας Παπαμαγαλάου έβαλε πάρα πολύ μεγάλα shoot, backbreakers θα μπορούσα να τα χαρακτηρίσω. Θυμάμαι και το Game 5 που είχε βάλει μεγάλα shoot στη Βαρκελόνη. Μίλησε μου για την ψυχή και την καρδιά του Κώστα Παπαμαγαλάου. Εντάξει, νομίζω ότι και να πούμε είναι λίγο, γιατί ο αρχηγός είναι πάντα εδώ. Όπως κάθε παίκτης, αλλά αυτός ακόμα παραπάνω, γιατί έχει την εμπειρία, έχει την ποιότητα, έχει το know-how, έχει πάρει 2 τίτλους, άλλα πόσα Final Four. Ξέρει, και σήμερα το είδατε ότι όποτε είναι ελεύθερος δεν πρέπει να τον αφήνει ελεύθερο. Τα έβαλε πολύ σημαντικά σουτ, πολύ κρίσιμα. Όλα τα παιδιά δώσαν το 100% και είμαστε πολύ χαρούμενοι. Τέλος, πόσο ωραία θα ήταν ένα storyline στο πρώτο Final Four, ας πούμε, του Βασίλη Σπανούλη ως προπονητή, να βρει απέναντί του την πρώην ομάδα του. Πόσο ωραίο θα είναι για το φιλάθλο κοινό κάτι τέτοιο που πιθανότατα θα γίνει. Εντάξει, νομίζω θα είναι πολύ ωραίο. Γνωρίζοντας τον Βασίλη, δεν ξέρω κατά πόσο έτσι το περίμενε και το ήθελε, αλλά θα πάνε ομάδες. Έχει πάει τη Φενέρ, μια τεράστια ομάδα. Θα πάνε και άλλες 2 ομάδες, όπως βλέπουμε τώρα, ύψος η Μονακό και ο Παναθηναϊκός, με τεράστια ιστορία, ειδικά η ΜΕΝ, πλέον με εμπειρία, και δεν είναι η Σαρτοπούτα όπως ήταν στο Κάουνας, έτοιμοι ο καθένας να πάρει τον τρόπο. Οπότε πρέπει να προετοιμαστούμε πολύ καλά, να είμαστε έτοιμοι, υγιείς και να πάμε γι' αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια και πάλι.